Καλώς ορίσατε στο Countertops. Στο σημερινό podcast θα γνωρίσουμε την νεαρή Μυρτώ Τοφαλά. 23 χρονών. Αλλά είμαστε πίσω από το counter. Ναι. Island ή Peninsula, πώς ονομάζεται? Island. L-Island. L-Island. Ναι. Και έχουμε έναν υπέροχο background, ένα σκούρο background. Ναι. Την κουζίνα Κάλι, μοντέλο Κάλι Τζαρέτο. Ναι. Γιατί μαυρό? Αρχικά το μαύρο είναι διαχρονικό. Πάντα θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο ταιριάζει παντού. Δεν μπορεί να βγει εκτός των shapes που χρειαζόμαστε και χρησιμοποιούμε. Οπότε Ζητείτε αρκετά. αυτόν τον καιρό Ζητείτε αρκετά μια σκούρα κουζίνα. Ναι, το σκούρο χρώμα ζητείτε πάρα πολλά στις πλέον μοντέρνες κουζίνες που βάζει ο κόσμος, ο πελάτης γενικά. Εάν κυρίως με το σχεδιασμό των αρχιτεκτών, με τις καθαρές γραμμές, με τα μαύρα αλουμίνια, δίνει ένα kick άλλον, έτσι. Βοηθά πάρα πολλά στο σχεδιασμό, στο να φαίνονται καθαρά τα σχήματα, στο να γίνονται ίσες ευθυγραμμισμένες γραμμές, σωστά σχήματα, σωστά σχέδια. Όπως το The Little Black Dress, έναν κάπως. Κάπως έτσι. Λοιπόν, Μυρτώ μου, τι πρέπει να γνωρίζει καταρχήν ο πελάτης πριν έρθει κοντά σας? Ο πελάτης θα ήταν καλό να γνωρίζει αρχικά τις ανάγκες του. Ανάγκες θεωρούμε ουσιαστικά των αποθηκευτικών του χώρο. Αν θέλει να έχει island στο χώρο του, αν θέλει να είναι open plan η κουζίνα του, ανοιχτή σημαντικό, ή να είναι εντελώς κλειστή. Αν προτιμά συσκευές, ας πούμε, το τι θέλει να χρησιμοποιήσει, να φαίνονται οι συσκευές του, να μην φαίνονται οι συσκευές του. Έχουμε και την επιλογή πλέον και την ευχέρεια να κλειδώνουμε με συρτές πόρτες τις ηλεκτρικές συσκευές, έτσι. Ναι, όχι μόνο με συρτές πόρτες, εννοείται τα εντυχισμένα ψυγεία, εντυχισμένα πλυντήρια. Γενικά έχουμε την ευελιξία να κάνουμε ό,τι αναζητά ο πελάτης στον χώρο του. Να νιώθει άνετα σε εκείνον που να σχεδιάσουμε και να θέλει να βλέπει καθημερινά. Βρισκόμαστε σε μια κουζίνα, πριν συνεχίσω τα διαδικαστικά του σχεδιασμού, σε μια κουζίνα το οποίο έχει μια καθαρότητα. Ναι. Βλέπω πίσω έναν υπέροχο coffee station, έτσι το ονομάζουμε, στο interior, το οποίο χώνουμε τα διάφορα σημαντικά και μικρό αντικείμενα της καθημερινότητας, όπως επίσης και έναν hop, μια εστία η οποία δεν έχει αποσμητήρα από πάνω και είναι εντυχισμένο στο... Ζητείτε σε τούτον? Ζητείτε αρκετά πλέον, γιατί ο κόσμος δεν θέλει να χαμηλώνει το χώρο του, θέλει να νιώθει ότι είναι αρκετά ψηλός ο χώρος του, έτσι αναζητεί απορροφητήρες οι οποίοι εν πατώματος. Ή ακόμη αναζητεί το coffee station, το συγκεκριμένο είναι ανοιχτό coffee station, το οποίο μπορεί να κλείνει και να εμφανίζονται τις συσκευές του, το οποίο προσφέρεται ακόμα με ένα μικρό έξτρα κόστος, φαντάζομαι, λόγω των συρτών πόρτων. Ναι. Λοιπόν, και να ξεκινήσουμε. Ποια είναι η διαδικασία για το σχεδιασμό μιας κουζίνας? Ναι, η διαδικασία για να φτάσουμε στο σχεδιασμό της κουζίνας, αρχικά πρέπει να κάνουμε έτσι κάποια ραντεβού με τους πελάτες μας, ούτως ώστε να γνωρίζουμε τις ανάγκες, να γνωρίζουμε τι θέλουν να υπάρχει στο χώρο τους, το space που έχουμε διαθέσιμο, να μπορούμε να το αξιοποιήσουμε στο σχεδιασμό μας. Χρειάζεται να ταλαιπωρήσουμε τον αρχιτέκτο να έρθει μαζί με τον πελάτη, ή απλά ο πελάτης έρχεται με τα σχέδια, με κάποια μορφή σχέδια και παραδίδεται σε εσάς? Δεν είναι απαραίτητο να έχουμε τον αρχιτέκτο ή κάποιον interior designer μαζί με τον πελάτη, γιατί όπως γνωρίζετε, όλοι οι interior μας, επαγγελματίες interior, μπορούν να αντεπεξέλθουν στα δεδομένα του κάθε πελάτη. Έτσι, δίνει μας τη δυνατότητα να προσφέρουμε στον πελάτη όσες πιο πολλές δυνατές λύσεις θέλει, όσες χρειάζεται, μέχρι να φτάσει στο επιθυμητό του αποτέλεσμα. Φαντάζομαι τα πρώτα 1-2 ραντεβού είναι στο να καταλήξει, και από την εμπειρία μου εγώ προσωπικά μαζί σας, καταλήγουμε εύκολα στο σχεδιασμό. Φτάνει, είμαστε οργανωμένοι από την αρχή, πώς να σχεδιάσουμε την κουζίνα. Γιατί δεν είναι απαραίτητο να γίνουν πάνω από 10 με 15 ουσιαστικά ραντεβού. Μπορεί να γίνουν στα πρώτα 2-3 ραντεβού τα τελικά αποτελέσματα και να συμφωνήσει ο πελάτης. Άρα θεωρείς η συνεργασία σίγουρα του πελάτη με τον brand και με τον αντιπρόσωπο του brand πολύ σημαντική. Πάρα πολύ σημαντική. Η συνεργασία με τον πελάτη είναι το α και το ω στον χώρο. Τούτη διαδικασία όλη πόσο διαρκεί?
Το πόσο διαρκεί είναι ανάλογα με το πόσες λύσεις χρειαζόμαστε. Σίγουρα θέλουμε να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα, στην εξαιρετική λύση του πελάτη, ούτως ώστε να είναι ευχαριστημένος στο τελικό αποτέλεσμα. Μπορεί να διαρκέσει από 2 με 3 ραντεβού μέχρι και 10 ραντεβού, όσα πάρει για να φτάσουμε σε εκείνο που θέλουμε. Σε ποιο σημείο μπαίνουν ηλεκτρικές συσκευές στο σχεδιασμό ή από την αρχή είναι καλά να γνωρίζουμε πάνω κάτω, αν θέλουμε, να πούμε, λέω τώρα εγώ, εντυχισμένα ψυγεία ή freestanding ψυγεία, όπως τα λέμε. Ναι. Εντυχισμένους φούρνους ή υπάρχουν και τα νέα microwaves τώρα που είναι εντυχισμένα, τα οποία έχουν διπλές-τριπλές χρήσεις. Ναι. Steamers, ovens, microwaves. Ναι. Τούτο λέει, είναι καλά να τα γνωρίζουμε από πριν. Είναι ένα πλεονέκτημα το να τα γνωρίζουμε από πριν. Να γνωρίζουν οι πελάτες μας τι θέλουν να βάλουν στο χώρο τους, τι είναι απαραίτητο για εκείνους να μπει στο χώρο τους. Γιατί έτσι ερχόμαστε και σχεδιάζουμε με βάση τα δεδομένα που ήδη χρειάζονται. Ενώ είναι διαφορετικός ο σχεδιασμός του ψυγείου του να είναι εντυχισμένο, διαφορετικός ο σχεδιασμός του ψυγείου να είναι freestanding. Είναι πάρα πολλά θετικό να γνωρίζουμε γρήγορα το τι συσκευές θα χρησιμοποιήσει. Καταλήγοντας στο σχεδιασμό, καταλήγοντας τη χρωματική παλέτα, φτάνουμε σε ένα σημείο για τις επιφάνειες, τα counters, τα καπάκια τα λεγόμενα. Τούτα επίσης πρέπει να γνωρίζουμε από την αρχή ή είναι το τελευταίο? Τα καπάκια συνήθως μπορεί να είναι και το τελευταίο κομμάτι που θα αποφασίσει ο πελάτης. Σίγουρα οι περισσότεροι πελάτες προσπαθούν να αντιστοιχίζουν το πάτωμα με την παλέτα της κουζίνας, οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι είναι το τελευταίο που θα αποφασίσει ο πελάτης. Μπορεί να αποφασίσει κάποιος χρωματισμό ή σχέδιο που θέλει, γιατί υπάρχουν πλέον πάρα πολλοί χρωματισμοί και σχέδια. Αλλά ταυτόχρονα μπορεί να το αλλάξει όποτε εκείνος θέλει μέσα στο σχέδιο του. Και να εφαρμοστεί κουζίνα στο σπίτι, να παραδοθεί, μπορεί να μπει τελευταία για να αλλάξει γνώμη ο πελάτης. Ναι. Και να κλείσουμε με το πιο σημαντικό, ίσως την πιο σημαντική ερώτηση και το πιο σημαντική έννοια του καθένας, το κόστος. Προσαρμόζεστε, φαντάζομαι, ανάλογα με τον budget που θα σας δώσει από την αρχή ή δημιουργείτε εσείς λύσεις ανάλογα με το συγκεκριμένο budget? Γιατί φαντάζομαι παίζουν ρόλο όλα από τους μηχανισμούς μέχρι πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Εμείς προσπαθούμε να προσαρμόσουμε τον budget του πελάτη στο σχεδιασμό μας. Σίγουρα προσπαθούμε ταυτόχρονα να βοηθήσουμε τον πελάτη μας να έχει και μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα στην κουζίνα με βάση τον budget του. Δηλαδή, αν γίνει κάποιος σχεδιασμός κουζίνας και είναι πολύ πιο ψηλός με βάση το δικό του budget που έχει, ερχόμαστε με τη συζήτηση με τον πελάτη, σίγουρα με τη συμφωνία του πελάτη, με την αποδοχή του, να το βοηθήσουμε να φτάσουμε στο επιθυμητό του αποτέλεσμα. Έτσι ώστε να είμαστε σε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα προς τον πελάτη μας. Μυρτώ, νομίζω έδωσες ίσως το πιο σημαντικές απαντήσεις που χρειάζεται οποιοσδήποτε πελάτης πριν και μετά, όταν έρθει σε οποιοδήποτε μπράντ να σχεδιάσει μια κουζίνα. Δώσαμε τους, νομίζω, τα πάντα καθαρά και ξεκαθαρά απαντήσεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπέροχη κουβέντα που κάναμε σήμερα, για τη διαδικασία σχεδιασμού μιας κουζίνας. Εγώ ευχαριστώ, Ανδρέα. Ακόμα ένα podcast έφτασε στο τέλος. Θα ζούμε στο επόμενο. Μείνετε συντονισμένοι.